Βέβαια, όντως άφησε σαπουνάδα κάτω από το λάστιχο. Δηλαδή, δεν λες ότι έχει λίγη, έχει σε σημείο που λες ότι εντάξει παιδί μου έχει. Και έχει μείνει και λίγη εδώ στο τζάμι. Αλλά οκ, δεν είναι κάτι. Αλλά στο λάστιχο να πεις όντως έχει μείνει αρκετή. Μες στον κάδο είναι καλά. Ακούγεται λίγο διαφορετικά βέβαια, δεν ξέρω, από τις άλλες φορές. Σαν να χτυπάει κάπου. Δεν ξέρω, ίσως το έχουμε αυτό το πλυντήριο 15 χρόνια και δεν το είχαμε βάλει ποτέ. Να στύψει 1400, ήταν η πρώτη φορά μέσα σε 15 χρόνια. Ακούγεται ηλίθιο, το ξέρω. Αλλά ακούγεται κάπως, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Καλά είναι, καλά το βλέπω εγώ. Τι να πω τώρα.